και εσείς. Γεια σας, καλά. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τους χορηγούς μας για απόψε Extreme Stores και Force One για τον εξοπλισμό και τα γάνια. Μαζί μας ο Ραφαήλ Καπλανίδης, αθλητής, μάλλον πρωταθλητής του kickboxing. Για πες μας Ραφαήλ, έδωσες 2 αγώνες σήμερα. Πώς νιώθεις? Μια χαρά, εντάξει. Ο ένας δεν ήταν καλός, όμως μια χαρά νιώθω. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι τα πήγες πάρα πολύ καλά. Τι έμαθες από τους αντιπάλους σου για την επόμενη φορά? Ότι είναι σκληροί παίκτες. Ναι, αλλά μπορείς να γίνεις και εσύ πιο σκληρός. Και βέβαια, ναι. Άλλωστε ένας πρωταθλητής δεν τα παρατάει ποτέ. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, έτσι. Ποια είναι τα σχέδιά σου για τις προπονήσεις το καλοκαίρι? Ποιος θα είναι ο επόμενος αγώνας σου? Δεν ξέρω, όμως θα κάνω πολλές προπονήσεις. Τα κανονίζει ο μάνατζερ αυτά, να υποθέσω. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν θέλει να δημοσιοποιήσει ακόμα στοιχεία για τις επόμενες μάχες του, αλλά παρόλα αυτά ο Ραφαήλ μας υπόσχεται πολλές νίκες. Ναι, ναι, όντως. Νίκες. Αυτά λοιπόν από τη Σύνδο Ζωντανά και το Budo Channel. Ευχαριστούμε, καλό σας απόγευμα. Πώς είναι η επιστροφή μετά από πολύ καιρό σε δράση? Δεν υπάρχει επιστροφή, είναι σαν το ποδήλατο. Άμα το έχεις κάνει δεν το ξεχνάς. Από εκεί και πέρα η προπόνηση είναι προπόνηση. Πώς θα βλέπεις, οι επιδόσεις σου μέσα στο ring είναι όπως παλιά ή θέλουμε λίγο δουλίτσα, λίγο παραπάνω προπόνηση από την παλιά? Αρκετή δουλίτσα μπορώ να πω στη φυσική κατάσταση. Ευτυχώς η τεχνική δεν μας άφησε ακόμα. Πολλή δουλειά και με προπόνηση με τον καλύτερο προπονητή
Έτσι. Στην Ελλάδα τον Άσο Γλυκή. Προχωράμε. Πιο παλιά είχες φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο να έχεις ένα πολύ καλό όνομα το οποίο να έχει ακουστεί. Τώρα έχεις κάνει μια μικρή αποχή. Θα ξαναμπείς σε ενεργό δράση να φτάσουμε λίγο πιο ψηλά από ό,τι ήμασταν πριν. Θέλω πάρα πολύ να γυρίσω στη δράση. Είναι το καλύτερο συναίσθημα που μπορεί να πάρει ένας άνθρωπος. Ένας μαχητής. Ειδικά ένας μαχητής. Και όλα τα υπόλοιπα στο μέλλον θα φανούν μέσα στην προπόνηση. Με δουλειά και με προπόνηση. Σας ευχαριστούμε πολύ, Τζόλε, και πάλι ισανότερα για να πάμε πιο ψηλά. Στάλιος για τον Μπούντο. Τώρα ανάσες, μεγάλες ανάσες, τίποτα άλλο δεν έχει να κάνεις. Πολύ ωραία. Θέλω να βγω όμως λίγο και στο αριστερό, στο κροσί.